Human Condition είναι ο τίτλος της έκθεσης και όπως αναφέρει η κυρία Κρητικού, ο Ιων εξερευνά το μυστικό, το απόκρυφο, το μοναχικό. Ας πάρουμε μία γεύση από την έκθεση. Πρόκειται πραγματικά για μία πολύ ενδιαφέρουσα έκθεση που αξίζει τον κόπο να δείτε. Γεια σας, είμαι ο Ιων και σας καλωσορίζω στην έκθεσή μου με τίτλο Human Condition. Η έκθεση αποτελείται από 85 έργα που δημιούργησα μέσα στα χρόνια της πανδημίας και που πρωτοπαρουσιάζω σε έναν πολύ όμορφο χώρο εδώ, στο Κέντρο Τεχνών METS. Η έκθεση, θα έλεγα, αποτελεί μια εικαστική χαρτογράφηση των κρυφών ανθρώπινων σκέψεων. Είναι μια μελέτη των αμυχών της ψυχής, της υπαραξιακής απομόνωσης, του παράδοξου, του μυστικού. Ο Ιων παρουσιάζει έργα που αφορούν την κίνηση του έσω και τον διάλογο του συνειδητού με το ασυνείδητο. Η έκθεση αυτή αντλεί έμπνευση από τον χωροχρόνο των απεικονιζόμενων υποκειμένων του, που ο ίδιος ωστόσο ετάσσει σε μοναχικά περιβάλλοντα γεμάτα σκηνοθετικές αναφορές. Σας περιμένω. Human Condition by Ion.